Καλώς ήρθατε στην Μπρακετομάνια. Μέρος πρώτο. Θα σας δείξουμε πώς κολλάει ένα μπράκετ. Με 5 απλά βήματα. Πρώτον, παίρνουμε το Milwaukee. Το Milwaukee. Το Milwaukee. Δεύτερον, Κατά κουκουρού. παίρνουμε ένα 17 ήδη και κρατάμε κόντρα. Τρίτον, αρχίζουμε να βιδώνουμε. Αυτό είναι το ήχο, το γκρρρρρρρρρ. Αρχίζουμε να ανησυχούμε. Συνεχίζουμε να μπρακετοκοπούμε με το Milwaukee. Έχει ο ήχος να γίνει οξύς και ανυπόφορος. Άντε για να μην πάω. Βλέπετε, υπάρχει και δυσκολία αυτός και στο να κολλήσεις ένα μπράκετ. Λοιπόν, αυτός είναι ο ήχος που δεν θέλουμε να ακούσουμε. Έχει κολλήσει για τα επόμενα 200 χρόνια. Δεν πάει πουθενά. Λοιπόν, θα δείξουμε μετά ένα κολλημένο μπράκετ. Αυτό είναι ένα κλασικό κολλημένο μπράκετ. Μπορείτε να δείτε άλλες 10.000 διαφορετικές περιπτώσεις εδώ μέσα. Εδώ μέσα από το φυλάκιο του Σκρούτζ. Το μπρακετοφυλάκιο του Σκρούτζ. Λοιπόν, σε περίπτωση που κάνετε μαλακία, κάνετε το ίδιο και με αυτό το παξιμανάκι, θα πρέπει να ανεβείτε 40 μέτρα με τον τρόπο για να κόψετε τη μαλακία που βάλατε. Και αυτό είναι το λεγόμενο φαινόμενο του εγκλωβισμού μπράκετ. Όπου ο Λεμούριος φωνάζει «Φέρε τον τρόπο!» Εγκλωβίστηκε. Και αυτό φανταστείτε το να συμβαίνει επί 5 ώρες. Λοιπόν, αυτά για τη σημερινή Μπρακετομάνια. Από το Λεμούριο και τον Βραδίπους Θα είμαστε και αύριο μαζί στο 5963 στην Κατερίνη. μη μας χάσετε, γιατί θα χάσετε τον εγκλωβισμό.